Με το σύστημα ελέγχου πρόσβασης που θα σας παρουσιάσω, έχουμε τη δυνατότητα να αποφύγουμε κακόβουλες ενέργειες στον χώρο μας. Το συγκεκριμένο σύστημα ελέγχου, μέσω ενός κομβίου αποδέσμευσης, του καρταναγνώστη και φυσικά του θυροσυστήματος που βρίσκεται μέσα στον χώρο σας, επιτυγχάνει τον πλήρη έλεγχο του ηλεκτρικού κυπρί και ενός ηλεκτρομαγνήτη, ο οποίος τοποθετείται στην υπάρχουσα πόρτα. Ας δούμε την εφαρμογή αναλυτικά. Χρησιμοποιώντας ένα ηλεκτρονικό κλειδί με μοναδικό κωδικό και περνώντας το μπροστά από το αναγνώστη κάρτας, επιτυχάνουμε ταυτόχρονα την αποδέσμευση του ηλεκτρομαγνήτη και του ηλεκτρικού κυπρί. Αντίστοιχα, κατά την έξοδο μας, χρησιμοποιούμε το κομβίο αποδέσμευσης. Εάν η πόρτα μας κατά την έξοδο ή κατά την είσοδο δεν κλείσει καλά, η ηχητική ένδειξη μας ειδοποιεί και μας υπενθυμίζει να την επαναφέρουμε στη θέση της. Τα πλεονεκτήματα του ελέγχου πρόσβασης είναι το κυκλίδωμα της εισόδου όλο το 24ωρο ανεξάρτητα από τη δική μας θέληση, ο έλεγχος των αναπαραγόμενων κλειδιών με ονομαστική λίστα, η ομαλή είσοδος και έξοδος ενίκων και επισκεπτών, αλλά το κυριότερο, η ασφάλεια του χώρου μας. Η ένδειξη, η διεύθυνση και το προσωπικό της, είμαστε στη διάθεσή σας για κάθε περαιτέρω ενημέρωση.